6 θέλουμε να ξέρουμε τι θα κάνετε. Λοιπόν, το ερώτημα είναι το εξής. Σας τα χαρίσει όλα. Όλα. Δεν χρωστάτε τίποτα Έλληνες. Τι γίνεται? Σε 2 χρόνια πόσα χρωστάμε? Γιατί τα 2 και εκατομμύρια που σε μερικούς μήνες μέχρι τον Απρίλιο που θα έχουμε τις ευρωεκλογές, γιατί δεν βλέπω νωρίτερα, δουλεύει καλά το σύστημα. Μη Έλληνες. Όταν βλέπουμε μόνο ποδόσφαιρο και τους καφέδες μας και φωνές μόνο στο καφενείο, δεν γίνεται. Δεν γίνεται Έλληνες. Δεν γίνεται Έλληνες. Θα το υποστούμε. Λοιπόν, μας τα χαρίζει όλα και τι έγινε? Πόσα χρωστάμε σε 2 χρόνια? Και το άλλο, με τι εργαλείο? Με το ευρώ, το σκληρότερο νόμισμα του κόσμου? Με το ευρώ και δεν θα πω ακούσει φρέκο. Τι θα καβάλει Υπουργό Οικονομικών εσάς? Να βάλει εσάς, να βάλει το Λαφαζάνι, δεν ξέρω ποιο να βάλει. Τι θα γίνει? Τι θα γίνει, εξηγήστε μας. Γιατί πρέπει να ξέρει ο ελληνικός λαός. Θα φύγουμε το ευρώ, κύριε Τόλιο? Μέσα στο ευρώ είναι κοροϊδία, κύριε Τόλιο. Δεν μας τα χαρίσουν όλα. Σε 2 χρόνια θα χρωστάμε πάλι. Θα μας λένε μνημόνια. Και πιθανόν και εσείς, εάν δεν συγκρουστείτε. Και στο τέλος, όσα και να φέρετε στις εκλογές, εάν δεν φύγετε από το ευρώ, πάλι θα χρωστάμε. Παρακαλώ, με μεγάλη προσοχή θα σας ακούσω. Ανεβάσατε τους τόνους, είδα. Εντάξει, το καταλαβαίνω ότι υπάρχουν ερωτήματα. ερωτήματα. Πρέπει να ξέρουμε, κύριε. Ναι, υπάρχουν κρίσιμα ερωτήματα. Δεν θα τα αποφύγω, θα προσπαθήσω να απαντήσω. Όχι, δεν έχω αυτή. Γιατί, εν πάση περιπτώσει, είναι κάτι το οποίο όλους τους απασχολεί και το ΣΥΡΙΖΑ τον απασχολεί. Καταρχήν, να διευκρινίσω ότι το δημόσιο χρέος είναι 321 δισεκατομμύρια. Αν υπολογίσουμε και το ιδιωτικό εξωτερικό χρέος, τότε όντως φτάνουμε τα 500 δισεκατομμύρια. Με το ιδιωτικό εξωτερικό χρέος. Ναι, με αυτό μαζί. Λοιπόν, τώρα μιλάμε για το δημόσιο. Πόσα πρέπει να διαγραφούν για να είναι, όπως λέμε, βιώσιμο, εξοφλήσιμο το χρέος? Γιατί όταν λέμε βιώσιμο, εννοούμε να μπορεί να το εξοφλήσει. Δηλαδή, θεωρώ ότι για να είναι έτσι βιώσιμο το χρέος, πρέπει να είναι πάνω από 80% διαγραφή του χρέους. Και να σας πω κάτι, φαίνεται γύρω στα. Εγώ θα επικαλεστώ έναν Γερμανό, και Γερμανό, με συγχωρείτε, Γερμαναρά τραπεζίτη, τον Γιώζεφ Άκερμαν, ο οποίος ήταν πρόεδρος της Deutsche Bank, της μεγαλύτερης τράπεζας της Γερμανίας, και σύμβουλος της Μέρκελ και σύμβουλος της ΕΣΔΑ, αυτών που είναι, πώς το λένε, επικεφαλής του διεθνούς αυτού φορέα που είναι όλες οι τράπεζες, έτσι, της Ένωσης, της Παγκόσμιας Ένωσης Τραπεζών. Έχει σημασία να αναφέρουμε ένα τέτοιο όνομα. Αυτός είπε πριν ένα χρόνο ότι για να γίνει βιώσιμο το ελληνικό χρέος χρειάζεται να διαγραφούν 180 δισεκατομμύρια. Λοιπόν, κάντε τον υπολογισμό για να τελειώσουμε, ας πούμε, να ξέρουμε όταν διαστόματος ενός τέτοιου Γερμαναρά τραπεζίτη. Έτσι, επιμένω τη λέξη γιατί κάπως λιγάκι προς το λαϊκότερο νομίζω ότι αντιλαμβανόμαστε τι εννοούμε. Άρα εδώ δεν μπορεί να γίνει ούτε με μια ψιλοκουρεματάκι ούτε με έτσι κι αλλιώς. Διαφορετικά, να ξέρετε ότι αυτή η πολιτική δίμευση θα ενισχυθεί και θα πάρει διάφορες μορφές. Μέχρι τώρα είχαμε δίμευση, προσέξτε, με μισθούς, συντάξεις, περικοπές. Είχαμε δίμευση και έχουμε δίμευση δημόσιας περιουσίας. Έχουμε δίμευση σιγά σιγά τώρα και από τις αποταμιεύσεις που ό,τι έχει στην άκρη για να καλύψει τις ανάγκες σου αρχίζει σιγά σιγά και τις στραγκάς τις αποταμιεύσεις. Θα έχουμε δίμευση με την απελευθέρωση των δανείων, με την κατάργηση των πληστηριασμών από πρώτου. Δηλαδή οι τράπεζες τώρα, μην νομίζετε, οι τράπεζες θα αρχίσουν να κάνουν πληστηριασμούς πρώτης κατοικίας και να τα πάρουν κοψοχρονιά. Θα μου πείτε τι θα τα κάνουν. Θα τα βρούνε, μην φοβάστε. Άρα δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτή η πολιτική. Εδώ λοιπόν έρχεται το μεγάλο ερώτημα. Εάν εσείς είπατε δύο πτυχές, είπατε και αν γίνει αυτό, ποια θα είναι το μέλλον μας, αλλά πρώτα απ' όλα να ξεκαθαρίσουμε τι θα γίνει αν μας πούνε και αν επιχειρήσουν να μας εκβιάσουν. Ότι εάν επιχειρήσετε να αμφισβητήσετε την πληρωμή του χρέους, εμείς μπορούμε να σας πετάξουμε και εκτός Ευρωζώνης και εκτός ευρώ. Συγγνώμη, να το πω ξεκάθαρα, και αυτό είναι πολύ σημαντικό που θα το Εσείς ξέρετε που προκαλεί. Να ξεκαθαρίσουμε. Μα δεν είναι φιλέλληνες να το κάνουν. Δεν με αφήνετε. Παρακαλώ, αλλά δεν είναι φιλέλληνες. Ένα λεπτό. Δεν θα μας πετάξουν έξω, δεν είναι φιλέλληνες. Όχι, δεν είναι. Ασφαλώς δεν είναι φιλέλληνες. Να το κάνουν. Ναι, ασφαλώς δεν είναι φιλέλληνες. Όταν τις πεις όμως, κοιτάξτε, δεν μπορώ να ξεπίσω αυτό το χρέος, τότε αυτοί θα πρέπει να πούνε. Ή δεν γίνεται αυτά τα πράγματα και να αρχίζουν τις αγριάδες, να το πω έτσι. Ή θα σας σβήσω 50 δις. Ή μπορεί να σου πούνε, ας πούμε, ξέρω εγώ, σου σβήνω κάτι. Δεν φτάνει.
Για να μπορέσεις πράγματι να ανασάνει η χώρα και να πάρει πάνω της, χρειάζεται να ζητούν αυτό τουλάχιστον 80% που σας είπα. Και το υπόλοιπο με ρήτρα ανάπτυξης δηλαδή. Κάνουμε την υπόθεση ότι αυτά τα δέχονται. Ερχόμαστε στο δεύτερο ερώτημά σας. Αυτό που είπατε. Και αν γίνει αυτό, τότε λύθηκαν τα προβλήματά μας. Όχι, δεν φτάνει. Με ποια έννοια δεν φτάνει? Γιατί να μην φανούμε τώρα ότι είμαστε, ξέρω εγώ, αχόρτακοι, δεν ικανοποιούμαστε με αυτό. Δεν είναι αυτό το θέμα. Γιατί αν συνεχιστεί αυτή η πολιτική σημερινή, προσέξτε, είναι αυτό που είπατε. Μετά από μερικά χρόνια θα είμαστε στο ίδιο σημείο. Γιατί αν δεν έχουμε ανάπτυξη, εάν δεν έχουμε αλλαγή του τρόπου λειτουργίας της οικονομίας, εάν δεν έχουμε να σταματήσουμε το παιχνιδάκι της φοροδιαφυγής και της φοροκλοπής, είναι μοιραίο και συνεχίσουμε αυτές τις πολιτικές, είναι ούτε για την ενεργεία θα αντιμετωπίσουμε. Άρα λοιπόν χρειάζεται μια άλλη αριστερή, να το πω εγώ τώρα, πολιτική πλέον. Εάν εφαρμόσουμε αυτή την πολιτική και μας πούνε πάλι στην υποθετική περίπτωση, εντάξει, μείνετε στην Ευρωζώνη και εφαρμόστε αριστερή πολιτική. Τότε θα σας πω και εγώ, εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Στην υπόθεση αυτή, έτσι δεν είναι? Αλλά θεωρώ όμως εκ των πραγμάτων ότι αυτά τα μέτρα που σας είπα, παραγωγική ανασυγκρότηση, εθνικοποίηση των τραπεζών, αυτό που σας είπα, διαγραφή του μεγαλύτερου μέρους του χρέους, όλα αυτά έχουν λογική σύγκρουση με το πλαίσιο της Ευρωζώνης. Και δεν είναι επειδή είναι μυστήριοι οι Έλληνες. Είναι όλες οι χώρες και οι λαοί. Ιδιαίτερα εκείνες που λένε οι χώρες της περιφέρειας. Με αυτή την έννοια λοιπόν πρέπει να αλλάξουν ριζικά ορισμένα πράγματα συνολικά στην Ευρωζώνη, για να είναι σε όφελος των λαών βιώσιμη. Ακούστε με, ανοίγω λίγο έτσι, κάνω λίγο έτσι για να δούμε το όλο πρόβλημα. Γιατί εδώ είμαστε μέσα στο μάτι του κυκλώνει. Ένα είναι γεγονός. Μια κυβέρνηση και μια κυβέρνηση αριστερά θα κρυφτεί εάν θα εφαρμόσει μια εναλλακτική πολιτική που θα βάζει προτεραιότητα τα λαϊκά συμφέροντα. Εάν, κύριε Πηγαδάκη, και δεν θέλω να πω τίποτα περισσότερο, εάν αυτό δεν το κάνει, αργά ή γρήγορα έτσι θα απαξιωθεί στα μάτια του ελληνικού λαού. Κρατάω τη λέξη θα κρυφτεί. Εντάξει, θα κρυφτεί βέβαια. Κρατάω αυτή τη λέξη που είναι το κλειδί. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Ξέρετε, Τόλιο, έχετε περάσει και από τις φυλακές της Χούντας τα 5 χρόνια. Και ξέρετε, πολλές φορές μας τάξανε μισή λευτεριά. Πολλές φορές μας τάξανε πολύ μισή λευτεριά. Νίκη, θα ήθελα να κάνεις μία τοποθέτηση, 2, 3, 5 λεπτά, όχι βάσει αυτά που μας είπε, βάσει αυτά που βλέπεις εσύ. Με το ρεπορτάζ σου, εκεί που δουλεύεις, εκεί που δεν δουλεύεις, εκεί που πάνε τα παιδιά στο σχολείο, δηλαδή τι βλέπεις στους επόμενους μήνες. Στους επόμενους μήνες για την Ελλάδα, το έχουμε πει για εδώ, για τη χώρα μας. Παρακαλώ τη ροή, πόσο χρόνο έχω? Τη ροή παρακαλώ, συνέχεια. Ναι, για την πατρίδα μας, εγώ βλέπω καταρχήν να δούμε το σκηνικό, το πολιτικό, έτσι όπως διαμορφώνεται το τελευταίο διάστημα, μετά από την πρόταση μορφής που κατέθεσε ο ΣΥΡΙΖΑ στην Βουλή. Βλέπουμε λοιπόν ότι έχει διαμορφωθεί ένα σκηνικό πάρα πολύ ρευστό. Η πρόταση μορφής που κατέθεσε ο ΣΥΡΙΖΑ στη Βουλή κρίθηκε από πολλούς ως μία άστοχη κίνηση, όμως ήταν κατά την άποψή μου μία πολύ κρίσιμη ενέργεια που έθεσε όλο το πολιτικό σύστημα απέναντι στον εαυτό του, και για να δούμε κι εμείς που το παρατηρούμε από έξω, αλλά και ο ελληνικός λαός, ποιες είναι οι θέσεις του ενός εκάστου απέναντι στα ζητήματα της κοινωνίας. Εγώ το θεώρησα λοιπόν κρίσιμο αυτό το εγχείρημα που έγινε, παρότι είπα αμφισβητήθηκε και λιδωρήθηκε από πολλούς. Ανεξαρτήτως αν συμφωνούμε ή όχι δηλαδή με την πρόταση αυτή, με το εγχείρημα αυτό. Μετά από αυτή τη συζήτηση στη Βουλή λοιπόν φάνηκαν όλες οι αδυναμίες του ελληνικού πολιτικού συστήματος. Μία κυβέρνηση η οποία στέκεται σε ξύλινα πόδια και μπορεί ανα πάσα στιγμή από οποιοδήποτε τυχαίο ή μη τυχαίο γεγονός, έτσι, να τεθεί ένα αμφιβόλο και να καταρρεύσει μέσα σε χρόνο μηδέν. Είδαμε λοιπόν όλο αυτό το σαθρό πολιτικό σύστημα που περιβάλλει αυτό το κυβερνητικό σχήμα, ότι δεν έχει απολύτως κανένα μέλλον, συντηρείται από τις ξένες δυνάμεις, αυτό είναι ξεκαθαρισμένο, είναι σαφές και στον πιο απλό πολίτη πλέον, στον πιο αδαή παρατηρητή αυτής της υποθέσεως.
Είναι σταθερό λοιπόν αυτό το πολιτικό σύστημα. Αν πάω λίγο πιο βαθιά θα πω ότι τα μέρη που αποτελούσαν την τρικομματική κυβέρνηση στο παρελθόν, δηλαδή Πασόκ, ΣΥΡΙΖΑ και Νέα Δημοκρατία, δεν έχουν μέλλον ούτε εκλογικό ούτε πολιτικό. Αυτό το έχουν συνειδητοποιήσει πάρα πολύ καλά τα στελέχη, τα στελέχη τα πολιτικά, οι βουλευτές, οι υπουργοί κτλ. Ξέρουν ότι στις επικείμενες εκλογές, όποτε και αν είναι αυτές, ξέρουν ότι δεν θα πάρουν αυτά τα ποσοστά με τα οποία εκλέχτηκαν και τα οποία τους έδωσε ο ελληνικός λαός σε προηγούμενες εκλογικές αναμετρήσεις. Να το πω πιο σαφέστατα, δεν θα πάρουν ούτε τις ψήφους στις δικές τους εκλογές. Διότι, όπως είπα και προηγουμένως, δημοσκοπήσεις που δεν έρχονται στο φως της δημοσιότητας... Γιατί δεν έρχονται, θα ρώταγε ένας φίλος, Νίκη. Ένας φίλος που μας βλέπει θα ρώταγε κάθε θερμανία. Δεν έρχονται, το λέτε και το ξέρετε, γιατί δεν έρχονται. Δεν έρχονται στο φως της δημοσιότητας, διότι και γιατί βλέπουμε ότι ο έλεγχος... Γιατί δεν τους βγάλει, ένα λεπτό, να πούμε. Γιατί δεν τις βγάζει, δηλαδή τις βγάζει ο ΣΥΡΙΖΑ. Εντάξει, δεν τις βγάζει η κυβέρνηση. Θα φτάσω και εκεί. Γιατί, να πατάμε και στα ερωτήματα του κόσμου. Είσαστε λίγο με το ΣΥΡΙΖΑ, λίγο γιατί. Ναι, θα φτάσω και στο ΣΥΡΙΖΑ. Επειδή είχαμε χτες την επέτειο του Πολυτεχνείου και πάλι μισή ελευθερία μας τάξανε, κύριε Τόλιο. Ναι, παρακαλώ. Λοιπόν, αυτές οι δημοσκοπήσεις δεν έρχονται στο φως της δημοσιότητας, διότι ελέγχεται η πληροφορία από το κατεστημένο των μηντιαρχών που γνωρίζουμε, οι οποίοι κάνουν τις δουλειές, παίρνουν τα χρήματα με το πολιτικό κατεστημένο. Και δεν τους συμφέρει αυτή τη στιγμή να γνωρίζει ο ελληνικός λαός ότι έχουν αποσαρθρωθεί, ότι έχουν εκμηδενιστεί, τα ποσοστά τους είναι μηδενικά. Είναι μηδενικά. Πασόκ, Δημάρ δεν θα μπουν στη Βουλή. Νέα Δημοκρατία μπορεί να έχει και μονοψήφιο. Δηλαδή, ο ΣΥΡΙΖΑ, από διάφορες έρευνες που έχεις κάνει. Βεβαίως, από διάφορες έρευνες το πολιτικό κατεστημένο έχει αποσαρθρωθεί και έχει καταρρεύσει. Αυτό πρέπει να το συνειδητοποιήσει ο ελληνικός λαός και να δούμε εδώ τη θέση του ΣΥΡΙΖΑ που έχει μια μεγάλη ευθύνη πλέον και πολύ μεγάλη ευθύνη και θα πρέπει λοιπόν, αφού είπες προηγουμένως, με συγχωρείς Χρήστο, γιατί δεν το λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, θα πρέπει λοιπόν να μας πει και ο ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος θα είναι η επόμενη φάση της διακυβέρνησης της χώρας, θα πρέπει να μας πει λοιπόν τι θα κάνει με αυτά τα σκοτεινά μονοπάτια και αυτές τις σκοτεινές διαδρομές του πολιτικού συστήματος, το οποίο έχει φέρει σε αυτή τη δινή θέση τον ελληνικό λαό. Κύριε Τόλιο, κάποτε την δεκαετία του 70, δηλαδή μετά το 74 και μέχρι το 84, μέσα στο τότε Πασόκ γινόντουσαν σκληρές μάχες, σκληρότατες μάχες. Ποια θα είναι η πολιτική που θα ακολουθήσει το Πασόκ όταν γίνει κυβέρνηση, όπως έγινε, με συντριπτικές πλειοψηφίες τότε. Και μετά, όταν έγινε, πάλι τι τακτική και τι πολιτική θα ακολουθήσει. Πάρα πολλοί άνθρωποι αριστεροί που πολλοί είχαν βγει από την αντίσταση ενάντια στη Χούντα, κέντρο αριστεροί, τίμοι αριστεροί σοσιαλδημοκράτες, χάσανε το παιχνίδι. Το χάσανε το παιχνίδι δείχνοντας, αν θέλετε, οι όλοι οι άλλοι μηχανισμοί μια τεράστια αντοχή και εξοντωθήκαν οι πολιτικές ομάδες του Πασόκ, γιατί αυτή είναι αλήθεια, και μην τολμήσει κανένας να πει ότι δεν είναι, να έρθει εδώ να τα πούμε. Να έρθει εδώ να τα πούμε. Είναι στον παγετό να μιλάμε πια. Τέλος. Και οι ηγεσίες, όπως παλιά το ΠΑΚ, εξαφανίστηκε, φύγαν οι άνθρωποι έντιμοι, είχαν αγωνιστεί για δημοκρατία και βλέπανε άλλο πράγμα, κυριαρχία των σχεδιών. Αυτή είναι η αλήθεια. Έχει ο φόβος, υπάρχει ο φόβος σε εμάς που τα έχουμε ζήσει αυτά. Μην γευτούμε πάλι ίδια ιστορία. Το καλό που έχετε όμως, δεν θέλω να πάρετε θέση εσείς, αν δεν θέλετε δεν με πειράζει, ότι έχετε μία πτέρυγα πολύ σκληροτράχυλη, αυτή που εμείς ονομάζουμε Τάση Λαβαζάνη, που ξεκάθαρα λέει έξω από την Ευρώπη. Εμείς την υπολογίζουμε στο 30% θα είναι μεγάλο αγκάθι σε όσους νομίζουν εκεί μέσα ότι θα παίξουν την θεωρία του 81. Δύσκολος ο Λαβαζάνης και όλοι οι πτέρυγα εκεί. Δύσκολοι και αμογενείς. Είναι αυτοί που κρατήσαν τα εθνικά θέματα όταν όλοι τα βλέπανε ρεμπουσιάδα. Έτσι, καθαρά πράγματα. Άρα λοιπόν η ευθύνη όλων σας είναι πολύ πολύ σοβαρή ιστορική ευθύνη που θα έχετε αν ο ελληνικός λαός αποφασίσει να σας ψηφίσει. Και ταυτόχρονα
Τι πρέπει να γίνει? 2 εκατομμύρια άνεργοι. Δεν μπορούμε να περιμένουμε. Θα γίνουν περισσότεροι από εδώ και πέρα. Τι θα κάνετε με την Ευρώπη, πόσο θα συγκρουσείτε, ποια τάση θα κυριαρχήσει μέσα, τι προτείνετε από τώρα. Αυτοί οι άνθρωποι πώς πρέπει να πάρουν ανάσα και αν θέλεις να κρατηθεί η φλόγα στην ψυχή τους, ιδίως των νέων ανέργων, ότι μπορούν να μπουν και στην παραγωγή και να σπρώξουν τη χώρα μπροστά. Ναι, πάλι θέσατε ερωτήματα τα οποία πράγματι εσείς θα κλείσετε, δεν έχουμε άλλες ερωτήσεις. Εσείς κλείνετε. Εσείς είστε η προοπτική, εσείς κλείνετε. Ωραία. Να πω ξανά την διαπίστωση της κυρίας Νικολαίδη ότι Νικολαίδη. Δεν πειράζει. Νικοπούλου, συγγνώμη, και εγώ έκανα. Ναι, παρασύρατε και εμένα. Κυρία λοιπόν, σωστά επεσήμανε κάτι το οποίο δεν ήταν διαφανές πριν αρχίσει αυτή η συζήτηση, δεν ήταν ξεκάθαρο πριν αρχίσει αυτή η συζήτηση για τη σκοπιμότητα της πρώτης συμμορφής κτλ. Και υπήρχαν στην αρχή διάφορες σκεπτικισμοί και διάφορες άλλες ερμηνείες. Αποδείχθηκε στην πράξη, είναι γεγονός, ότι εύστοχα, σωστά τελικά έκανε την κίνηση αυτή ο ΣΥΡΙΖΑ, όχι μόνο γιατί είχαμε ένα μεγάλο θέμα αυτή η κατάσταση και όλη αυτή η τραγωδία, εγώ θα έλεγα, για την ΕΡΤ, γιατί περί αυτού πρόκειται. Εγώ δεν θα μιλήσω μόνο για το γεγονός έτσι όπως έγινε το μαύρο κτλ. Θα μιλήσω ότι από εκεί ανοίγει ένα πεδίο που κυριαρχούν μόνο τα ιδιωτικά κανάλια. Ας γίνεται τώρα μια νέα δημόσια τηλεόραση. Και υπάρχει συσκότηση της πληροφορίας σε όλη την Ελλάδα. Και πάνω απ' όλα να σας πω κάτι. Γιατί Νίκη, όταν είχαμε την ΕΡΤ στο παλιό στίγμα, δεν είχαμε το ίδιο? Είχαμε βεβαίως. Είχαμε προπαγάνδα. Ένα λεπτό τώρα, γιατί εδώ έχω 2 εκατομμύρια ανέργους τώρα. Είχαμε προπαγάνδα, αλλά είναι λιγότερο τηλεόραση, αλλά όχι καθόλου τηλεόραση, έτσι. Εδώ έχουμε καθόλου τηλεόραση. Και ιδιαίτερα μάλιστα όταν έρχεται μια κυβέρνηση η οποία θέλει να υπερασπίσει τα λαϊκά συμφέροντα, όσο έχει ανάμεσα στα άλλα και μέσα μαζικής επικοινωνίας, τα οποία δίνουν μια πραγματική ενημέρωση στον λαό, αυτό είναι κάτι που είναι πολύ σημαντικό. Για σκεφτείτε μια κυβέρνηση η οποία θα έχει ενδεχομένως ένα καρτέλ, μπλοκ δυνάμεων που καθημερινά θα βάλουν ενάντια της. Για να δούμε ότι εδώ, σκόπιμα βέβαια, όχι μιλάμε αντικειμενικά να εντοπίζουν προβλήματα, εντάξει, δεν μιλάμε γι' αυτό, μιλάμε σκόπιμη επίθεση, αλλίωση, υπονόμευση κλπ. Άρα λοιπόν, το στοιχείο αυτό του ΣΕΡΤ έχει μεγάλη σημασία και εν πάση περιπτώσει, για να σημειώσω και να κλείσω αυτό το σκέλος όπως είπατε, οι εργαζόμενοι στην ΕΡΤ, όταν έγινε τώρα μια εβδομάδα, δεν είχαν απολυθεί, ούτε αποζημιωθεί. Επειδή είσαστε δημοσιογράφοι. Αυτό είναι αλήθεια. Και να το έχετε υπόψη σας. Για να δείτε και την αθλειότητα δηλαδή. Εν τέλει, πετάνε 2.000 ανθρώπους στον δρόμο και χωρίς αποζημίωση και χωρίς να είναι και δεν δουλευμένα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω τώρα. Το σύστημα ταρακουνήθηκε. Και νομίζω με έναν χαρακτηριστικό τρόπο η κυρία Μπακογιάννη έβγαλε την αγωνία, την κραυγή αγωνία του συστήματος. Όταν διεπίστωσε ότι 153 δεν μπορούμε και πρέπει να πεφτούμε στα λακκώματα να κάνουμε ξανά μαγειρέματα κτλ. Λοιπόν, ναι. Άρα λοιπόν εδώ είναι το ερώτημα. Έρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ. Διαφαίνεται ότι η κοινωνία προσβλέπει όλο και πιο σταθερά, ας πούμε, στην επιλογή του ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ μήπως, έβαλε τον κύριο Σωτηριακίδη το ερώτημα, μήπως έχουμε μια άλλη κατάσταση ΠΑΣΟΚ του 1981 που παρότι υποσχόταν κλπ. Όλο αυτό το πράγμα στην πραγματικότητα εκτός οριακών, ας πούμε, καταστάσεων, εντάξει, ας πούμε, ιδιαίτερα την πρώτη τετραετία κάτι πολύ λίγα έκανε, στην επόμενη αυτή μπήκε στο σύστημα κανονικά διαχείριση. Αυτή είναι η αλήθεια, ιστορική αλήθεια. Μήπως αυτή είναι η τύχη του ΣΥΡΙΖΑ? Θέλω να πιστεύω όχι, για 2 λόγους. Όχι μόνο γιατί ο πυρήνας των ανθρώπων που αυτή τη στιγμή είναι στο ΣΥΡΙΖΑ είναι άλλος σε σχέση με αυτός που είναι στο ΠΑΣΟΚ, νομίζω ότι αυτό έχει τεράστια σημασία, έτσι ο ηγετικός πυρήνας. Και το δεύτερο, που θεωρώ επίσης σημαντικό, ότι υπάρχει ένας προβληματισμός και ένας κόσμος ο οποίος επιτέλους συνειδητοποιεί ότι δεν είναι να επαναλαμβάνει τα ίδια και τα ίδια. Με τη μόνη διαφορά ότι τώρα οι συνθήκες είναι πιο δύσκολες. Και αυτό έχει και τη θετική και την αρνητική πλευρά. Είναι πιο δύσκολες και πάνω εκεί προσπαθούν να σε πιέσουν, αλλά ταυτόχρονα δεν έχει και πολλά περιθώρια να μασάς τα λόγια σου. Ή θα κάνεις αυτό. Είσαι σαφέστατος, κύριε. Έτσι, ή θα κάνεις αυτό. Εδώ θα μείνω. Εμείς πιστεύω δεν θα υποταχθούμε και θα έχω ενοχλήσει από τη ροή. Θα μείνω. Κύριε Ντόλιο, μένουμε με αυτό που είπατε. Ή θα μπορέσετε να λύσετε πολλά προβλήματα της χώρας και να βάλετε προοπτική,
ή όντως θα έχουμε επανάληψη. Είσαι σαφέστατος και δεν αυτό σας τιμά. Και σας τιμά. Υποψήφιος σε Β' Ευθυνών, κύριε Τόλιο. Όποτε γίνει. Όποτε. Κύριε Νίκη, σε ευχαριστώ πολύ. Φίλοι και φίλες, ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Ψωμί σας στη Σίτια. Ελευθερία των μνημονίων και παιδεία. Σχεδόν τίποτα. Καληνύχτα.